Καλό. Ήρεμα, ήρεμα, Σάχα. Μόνος σου, μόνος σου. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Πάμε ρε Σάχα. Πάμε ρε Σάχα. Ναι, μα καταλαβαίνω. Αυτό ας πούμε, εμείς δεν το κάνουμε τόσο. Θέλω να σου πω το σωστό. Το είναι. Γι' αυτό γίνεται πολλά λάθη, ας πούμε, και τρώμε και πολλά γκολ. Γιατί έτσι κάνουμε, να ξέρεις. Αλλά τώρα είναι αυτό, βλέπεις. Ήρεμα, ήρεμα. Ήρθε. Σήκω, πάμε. Ακούς κόλ, σε ένα λεπτό. Πάμε ρε Σάχα.